Οι καμπάνες χτυπούν χαρμόσυνα. Ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου μετά από αιώνες γιορτάζεται διαφορετικά. Από άκρη σε άκρη του ελληνικού κόσμου, το γένος εδώ και μήνες προετοιμάζεται για αυτή τη μέρα. Οι μοιημένοι μεταφέρουν το μήνυμα σε κάθε Έλληνα. Η ώρα έχει φτάσει να αντυχήσει το τουφέκι, να κατακρημνήσει τους τυράννους από το θρόνο τους και να φέρει την πολυπόθητη ελευθεριά. Για σένα είναι μόνο μερικά κλικ, αλλά για εμάς είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάτησε το like, κάνε εγγραφή στο κανάλι και χτύπα και την καμπάνα για να μην χάνεις ούτε ένα νέο επεισόδιο από τη νέα μας σειρά «Σε γνωρίζω από την κόψη». Τα γεγονότα έχουν ήδη τρέξει στην Πελοπόννησο. Η Καλαμάτα και τα Καλάβρητα είναι ελεύθερα. Η Πάτρα επίσης, εκτός από το κάστρο της που πολιορκείται από τους ηγέτες της Αχαΐας. Οι Τούρκοι, με το να μην γνωρίζουν τι συμβαίνει και σε ποια έκταση τρέχουν οι εξελίξεις, κλείνονται στα κάστρα και όσοι μπορούνε κινούνται προς την Τριπολιτσά, η οποία έχει μια πολυάριθμη φρουρά. Αγγελιοφόροι φεύγουν για να ενημερώσουν τον Χουρσίτ στην Ήπειρο. Οι Έλληνες, που έως τώρα δεν έχουν συναντήσει ιδιαίτερη αντίσταση, κινούνται εναντίον των παραθαλάσσιων οχυρών της Μεσσηνίας. Ο Κολοκοτρώνης επιμένει να κινηθούν όσο πιο συστηματικά γίνεται προς την Τριπολιτσά, αλλά προφανώς οι υπόλοιποι δεν έκαναν επανάσταση για να κάνουν αυτόν αρχηγό, έτσι τον ακολουθεί όποιος θέλει και όσο θέλει. Κλασική ελληνική αντίληψη περί στρατηγικής. Τις επόμενες μέρες επαναστατούν οι Σπέτσες και η Ύδρα, ενώ στο βορρά ο Αλέξανδρος Υψηλάντης καταλαμβάνει το ίδιο το Βουκουρέστι. Βορειότερα, στη στερεά Ελλάδα, τα πράγματα είναι εντελώς διαφορετικά. Χρόνια κυριαρχίας του Αλή Πασά στην περιοχή έχουν περιορίσει την επιρροή των Προκρήτων. Ο ελληνικός πληθυσμός ζει κατά βάση σε μικρά χωριά, ενώ σε αντίθεση με την Πελοπόννησο, ισχυρές στρατιωτικές δυνάμεις Τούρκων βρίσκονται σε απόσταση αναπνοής, Λαμία και Εύβοια, ενώ ολόκληρη στρατιά Τούρκων υπό τον Χουρσίτ είναι έξω από τα Γιάννενα, περιμένοντας απλά να επισφραγίσει την νίκη της. Αυτό που όμως αγνοούν οι Τούρκοι είναι ότι η αυλή του Αλή με τις μηχανογραφίες της ήταν το τέλειο έδαφος για την εξάπλωση της φιλικής εταιρείας. Ο ίδιος ο δαιμόνιος Πασάς γνώριζε και επέτρεψε για τα δικά του συμφέροντα τη συνωμοτική δράση της εταιρείας. Αυτό που ίσως να μην υπολόγισε ήταν η έκταση και ο πόθος για τη λευτεριά που άναψε στους Έλληνες που υπηρετούσαν και τον ίδιο. Αρματολοί εκπαιδευμένοι με επαγγελματικό τρόπο και ψημένοι στις μάχες του τυράννου των Ιωαννίνων είναι έτοιμοι να πολεμήσουν επιτέλους για κάτι ανώτερο. Ο Ανδρούτσος, που είναι κυνηγημένος από τους Τούρκους σαν σύμμαχος του Αλή, περνάει τέλη Μαρτίου στη στερεά Ελλάδα και μένει κρυμμένος σε ένα μοναστήρι κοντά στο Γαλαξίδι. Με επιστολές καλεί τους άνδρες του και άλλους καπεταναίους να τον συναντήσουν, ενώ ζητάει πολεμικό υλικό και εφόδια από τους κατοίκους της περιοχής. Ο ερχομός του Ανδρούτσου είναι η θριαλίδα που κάνει τη Ρούμελη να εκραγεί. Ο Πανουριάς με ενισχύσεις από γαλαξιδιώτες πολιορκεί τα Σάλωνα. Ο Ιωάννης Γκούρας γίνεται φιάλτης των Τούρκων στην περιοχή, προβαίνοντας σε ακρότητες όπως εκτελέσεις εχμαλώτων. Ο Αθανάσιος Διάκος, σε συνεννοήσεις με την πλειοψηφία των Προκρήτων, μπαίνει στη Λιβαδιά και μετά από οδομαχίες κλείνει τις τουρκικές δυνάμεις στο κάστρο. Μετά από διαπραγματεύσεις, οι Αλβανοί μισθοφόροι που κρατάνε και Έλληνες ομήρους εγκαταλείπουν το φρούριο με αντάλλαγμα να φύγουν με τα όπλα τους. Απομονωμένοι οι Τούρκοι και γνωρίζοντας το ήθος του Διάκου έρχονται σε συμβιβασμό και παραδίνονται. Η επαναστατική σημαία ανεμίζει στο κάστρο. Την ίδια ημέρα, με εντολή του Διάκου, ο Μπούσγος απελευθερώνει τη Θήβα. Ξέρουμε ακριβώς τι λέτε. Έτσι όπως πάει το επεισόδιο, θα κάνουμε καλοκαιρινές διακοπές στη μαγευτική Κωνσταντινούπολη. Παιδες, οι Τούρκοι δεν είναι κομπάρσοι,
αλλά επειδή στην εποχή δεν υπάρχουν κινητά, αργήσαν λίγο απλά να πάρουν χαμπάρι τι παίζει. Στις αρχές του Απριλίου, ο κυριολεκτικά περαστικός, σε σκηνικό τώρα πήγαινε στη Χαλκίδα για φασαρίες και έτσι, βρίσκεται κλεισμένος στο φρούριο στο Ρίο. Μιλάμε για τον Ιούσουφ Σέζερλι, ο οποίος με 600 υπείς καλείται από τον Άγγλο πρόξενο στην Πάτρα για να επαναφέρει την τάξη. Με τη συνεργασία των ανθρώπων των Άγγλων, περνάει απαρατήρητο στην Πάτρα και διαλύει την πολιορκία του φρουρίου και το ενισχύει και με τους άνδρες του. Ο Χουρσίτ στην Ήπειρο το εκλαμβάνει ως προσωπική υπόθεση, καθώς στην Τριπολιτσά έχει αφήσει τη σύζυγο, το χαρέμι και τους θησαυρούς του. Εντάξει τώρα, σκεφτείτε τα φράγκα και τα κορίτσια να κινδυνεύουν από χριστιανοταλιμπάν κατσαπλιάδες. Από την άλλη, δεν μπορεί να αφήσει τα Ιωάννινα και να χάσει ό,τι κατάφερε. Μπορεί όμως να στείλει μερικές χιλιάδες άνδρες είτε να διαλύσουν τους απόλεμους ραγιάδες, είτε να σταθεροποιήσουν την κατάσταση, μέχρι να αναλάβει ο ίδιος. Έτσι, ένα σώμα 9.000 ανδρών, με επικεφαλής τον Ομέρ Βριώνη, ο οποίος αποσκύρτησε από τον Αλή και έτσι διορίστηκε και πασάς του Βερατίου, και μαζί με τον Κιωσέ Μεχμέτ διατάσσονται να εισβάλλουν μέσω Θεσσαλίας να επαναφέρουν την τάξη στην Ανατολική Στερεά και σαν τελικό στόχο να εισβάλλουν στην Πελοπόννησο. Ταυτόχρονα μέσω της Δυτικής Ελλάδας αποστέλλεται ο Μουσταφά Κεχαγιάμπεης με 3.000 Αλβανούς μισθοφόρους στην Τριπολιτσά. Στη Σμύρνη και την Κωνσταντινούπολη αρχίζουν οι εκτελέσεις και πογκρόμ κατά των Ελλήνων και στις 10 Απριλίου απαγχωνίζεται ο ίδιος ο Πατριάρχης, ο Γρηγόριος ο Πέμπτος, με διαταγή του ίδιου του Σουλτάνου. Οι ακρότητες όχι μόνο δεν εκφοβίζουν τους Έλληνες, αλλά η επανάσταση φουντώνει. Επαναστατούν τα ψαρά και στη θάλασσα Έλληνες αρχίζουν να κυριαρχούν και επιδράμουν στα μικρασιατικά παράλια, εμποδίζοντας τη συγκέντρωση ασιατικών στρατευμάτων. Ο Μουσταφάμπεϊς με τους άνδρες του να περνάνε από Αντίριο στην Πάτρα επιβεβαιώνουν εκ νέου την τουρκική κυριαρχία και κινούνται εναντίον του Αίγιου που το ισοπεδώνουν. Έτσι κινείται παραλιακά προς Κόρινθο και Άργος. Οι συγκρούσεις συνεχίζονται παντού. Το κύριο σώμα του Ομέρ Βριώνη εισβάλλει στη Ρούμελη και κινείται προς τα νότια. Διάκος, Πανουριάς και Διοβουνιώτης με 1.500 άνδρες αποφασίζουν να αντισταθούν. Καταλαμβάνουν τα περάσματα στην περιοχή νότια της Λαμίας. Ο Πανουριάς στη Χαλκοματά, ο Διοβουνιώτης στη γέφυρα του Γοργοποτάμου και ο Αθανάσιος Διάκος στη γέφυρα της Σαλαμάνας. Μερικές εκατοντάδες μέτρα από το αρχαίο πεδίο των Θερμοπυλών. Το σενάριο θα επαναληφθεί 23 αιώνες μετά. Τα σώματα του Πανουριά και του Διοβουνιώτη θα αμυνθούν και θα δημιουργήσουν απώλειες. Για να μην αφανιστούν, θα υποχωρήσουν για να πολεμήσουν μια άλλη μέρα. Ο Διάκος, αφού μάθει ότι όλο το εχθρικό στράτευμα κινείται κατά πάνω του, θα επιλέξει με 48 παλικάρια του να αμυνθεί μέχρι σε Σχάτων. Είναι 33 χρονών, πολύ νεότερος από ότι ο Λεωνίδας στην αντίστοιχη τοποθεσία. Θα έχει την ατυχία να τραυματιστεί και να πιαστεί εχμάλωτος. Ο γενναιόδωρος, ο Μέρ, θα τον λυπηθεί και θα του προτείνει να ενταχθεί στο στράτευμά του. Η φράση του «Εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός θα αποθάνω» θα σημάνει το τέλος του. Θα βασανιστεί και θα βρει μαρτυρικό θάνατο αφού παλικοθεί ζωντανός για παραδειγματισμό. Ακόμα και με το θάνατό του, ο Διάκος θα βοηθήσει την πατρίδα, καθώς το ήθος του, η στάση του ως το τέλος και ο παραλληλισμός του με τον βασιλιά Λεωνίδα θα δημιουργήσει ένα κύμα φιλελληνισμού στην Ευρώπη, ενώ θα εξαναγκάσει τους Έλληνες να αναζητήσουν εκδίκηση. Ο Μουσταφά λύει την πολιορκία της Ακροκορίνθου και έτσι εισβάλλει στο Άργος, στο οποίο νικάει τους Έλληνες οπλαρχηγούς. Το σχέδιο του Χουρσίτ φαίνεται να λειτουργεί. Οι ραγιάδες υποχωρούν παντού ή εξολοθρεύονται. Ο Ομέρ Βριώνη στέλνει επιστολές σε όλους τους αρματολούς, στους οποίους υπόσχεται συγχώρεση αρκεί να ενταχθούν στο στράτευμά του. Και ξέρει ποιος είναι ο οπλαρχηγός που αν πει το ναι, η Ρούμελη θα ησυχάσει. Ο παλιός του συμπολεμιστής, ο Οδυσσέας. Η απάντηση του Ανδρούτσου είναι ότι θα τον συναντήσει στη Γραβιά. Στις αρχές του Μαΐου τα πράγματα φαίνονται να μην πηγαίνουν καλά για τους επαναστάτες. Εκτός από το Αιγαίο, στο οποίο τα ελληνικά πλοία χτυπάνε και μέχρι τα βορειοανατολικά.
Οι Τούρκοι παίρνουν έγκριση από τον Τσάρο και εισβάλλουν στα εδάφη της Μολδοβλαχίας. Στην Κύπρο αποβιβάζονται στρατεύματα ώστε να εμποδίσουν την εξάπλωση της Επανάστασης. Στον ελλαδικό χώρο, στην Πελοπόννησο, το σχέδιο του Κολοκοτρώνη δεν γίνεται αποδεκτό και σε κάθε τουρκική επίθεση οι Έλληνες διαλύονται. Ο Μουσταφά Μπέης, αφού έχει καταστήλει την εξέγερση σε 2 επαρχίες, μπαίνει τώρα στην Τριπολιτσά με τους άνδρες του και αρκετούς εχμαλώτους. Τώρα αναμένει το κυρίω στράτευμα για να ξεπαστρέψουν τους απίστους. Ο Ομέρ Βριώνης αποφασίζει να αλλάξει τη διαδρομή και να μην περάσει από τον Ισθμό. Θέλει να αποφύγει τα δερβένια, δηλαδή τα στενά περάσματα. Επίσης ξέρει ότι μετά τη συνάντηση με τον Ανδρούτσο τελειώνει την Επανάσταση. Είτε ο Οδυσσέας προσκυνάει και μαζί του και όλοι οι καπεταναίοι, ή τον στέλνει να κάνει παρέα στο παλιό του πρωτοπαλίκαρο, τον Διάκο, και η Επανάσταση πάλι καταραίει. Win-win η κατάσταση. Καζάν που ακούμε και τώρα. Στο ελληνικό στρατόπεδο οι απόψεις διήστανται. Οι παλαιοί και έμπειροι καπεταναίοι, Πανουριάς και Διοβουνιώτης, προτείνουν αυτό που ξέρουν άριστα. Αντάρτικο. Ο Οδυσσέας αντιλαμβάνεται ότι πολεμάνε για κάτι πολύ μεγαλύτερο από την ατομική τους ελευθερία και τον ντόπιο πληθυσμό. Βλέπει τη συνολική εικόνα. Αν δεν σταματήσει τους Τούρκους και περάσουν στην Πελοπόννησο, ο σκοπός για τον οποίο πιάσαν τα όπλα πάει χαμένος. Και έτσι προτείνει το αδιανόητο. Να κλειστούν στο χάνι της Γραβιάς και να μπλοκάρουν τον δρόμο των Τούρκων. Οι παλέουρες, με φρέσκες αναμνήσεις από την Αλαμάρα, φρικάρουν στη σκέψη στατικής άμυνας. Καθώς δεν μπορεί να τους αναγκάσει, τους ζητάει να καλύψουν τα πλευρά του και ο ίδιος ζητάει άνδρες που θα έρθουν με τη θέλησή τους να κλειστούν μαζί του στο χάνι. Ένας χορός στείνεται από τους 117 εθελοντές που σκοπεύουν να ακολουθήσουν το τρελό σχέδιο. Το τουρκικό στράτευμα πλησιάζει. Πυροβολισμοί ξεκινάνε από τις ράχες γύρω από το χάνι, από τα σώματα του Πανουριά και του Διοβουνιώτη. Αλλά η αριθμητική αναλογία είναι καταθλιπτική. 9.000 άνδρες έναντι μερικών εκατοντάδων. Οι Έλληνες άτακτοι υποχωρούν. Ο εφιάλτης της Αλαμάνας δείχνει να επαναλαμβάνεται. Ένας δερβίσης κατευθύνεται προς το χάνι. Ο Ανδρούτσος, που είτε ήταν και ο ίδιος το καλ των Μπεκτασίδων, είτε είχε στενές σχέσεις, χαιρετά τον ιερωμένο και τον ρωτάει που πάει. «Να υποτάξω ή να σφάξω απίστους», απαντάει. Μετά ακούγεται ένα μπαμ και πάρ' τον κάτω τον κλέρικ. Οι μουσουλμάνοι στρατιώτες, βγάζοντας αφρούς, ορμάνε με φανατισμό να τιμωρήσουν την ιεροσυλία. Οι άνδρες του Ανδρούτσου, εκπαιδευμένοι στα ευρωπαϊκά πρότυπα, με μια ομοβροντία θερίζουν τους επιτιθέμενους. Ο Ομέρ διατάζει ανασύνταξη και επίθεση εκ νέου. Τα εύστοχα πυρά των αμυνόμενων μετατρέπουν το χώρο γύρω από το κτίριο σε κολαστήριο. Ένας σημεοφόρος φτάνει έξω από το χάνι και προλαβαίνει να στήσει την σημαία. Με αναπτερωμένο ηθικό ξεκινάει νέα επίθεση, με πιστόλες και τσεκούρια στα χέρια, ώστε να ρίξουν το κτίριο κάτω. Ο Γκούρας πυροβολάει το κοντάρι της σημαίας και ο Θεούλης το πετυχαίνει και έτσι κόβεται στα δύο. Οι υπόλοιποι βαράνε στο ψαχνό τους άτυπους στρατιώτες του Ομέρ. Παρά τις διαταγές και τα μπόνους παραγωγικότητας που τάζονται στους τσεκουράτους Τούρκους και Αλβανούς, μέχρι το απόγευμα το χάνι δεν έχει πέσει. Ο Πασάς διατάζει να πάνε στη Λαμία να του φέρουν ένα κανόνι, καθώς δεν είχε φέρει μαζί του. Ο Ανδρούτσος το βράδυ, αφού θάβει τους 6 νεκρούς του μέσα στο χάνι, αποφασίζει να απαγκιστρωθεί. Κατανοεί ότι η φθορά που έχει προκαλέσει στους αντιπάλους είναι τεράστια, όπως και το πλήγμα στο ηθικό τους. Μέσα στο σκοτάδι, ένας βιώνει από το κτίριο και καλυπτόμενοι από ένα χωράφι με στάχια, περνάνε μέσα από τις τουρκικές γραμμές και διαφεύγουν. Ο Ομέρ το επόμενο πρωί μετράει τις απώλειες. Έχει χάσει μέσα σε 2 24 ώρα 300 άνδρες και έχει αρκετούς τραυματίες. Μα πάνω απ' όλα έχει ανατραπεί όλο του το σχέδιο. Η κάθοδος στην Πελοπόννησο αναβάλλεται. Ο Ανδρούτσος έχει αποδείξει ότι οι Τούρκοι μπορούν να αιτηθούν σε κανονική μάχη. Τώρα ήρθε η ώρα να εξαπολύσει έναν ανελαίητο αγώνα εναντίον τους. Το πιο σημαντικό, δίνει στα αδέρφια του κάτω από τα βλάκι μία ανάσα, καθώς κρατάει καθυλωμένη τη δύναμη που μπορεί να πνίξει την περιοχή στο αίμα.
η φωτιά της ελευθερίας συνεχίζει να εξαπλώνεται. Στο Πήλιο και στη Σάμο οι σημαίες με το σταυρό υψώνονται. Τα μάτια όλων όμως είναι στον Μοριά. Οι Τούρκοι έχουν ενισχύσει τις δυνάμεις τους και έστω και χωρίς τα στρατεύματα που έχουν καθυλωθήσει στερεά, έχουν το τοπικό πλεονέκτημα. Οι Τούρκοι αλλάζουν και ζητούν τα κεφάλια των αποστατών. Οι πύλες της Τριπολιτσάς ανοίγουν. Ο στρατός του προφήτη εξέρχεται και Λάβαρα με την ημισέλινο θα στηθούν σε κάθε κορφή. Η επανάσταση βρίσκεται αντιμέτωπη με τον αφανισμό. Όμως ένας άνδρας με σχέδιο και όραμα βρίσκεται εκεί. Στα εδάφη που η οικογένειά του πότισε με αίμα. Στις βουνοκορφές που περπάτησε νεαρός, εγκατέλειψε κυνηγημένος και γύρισε πλέον για να ζήσει ελεύθερος. Στο πρώτο comment κάτω από το βίντεο μπορείς να βρεις τον χάρτη των σκληρών Καριόλιδων, ούτως ώστε να βρεις όλα τα επεισόδια μας γεωγραφικά. Να στείλουμε τα ευχαριστήριά μας στα μέλη που μας στηρίζουν είτε μέσω του κουμπιού συμμετοχή, είτε μέσω Patreon, όπου μπορείτε να βρείτε ιστορικές πηγές, έξτρα υλικό και άλλα. Να στείλουμε τα ευχαριστήριά μας σε βαραγκούς, κατάφρακτους και προσωπικά ευχαριστήρια στα μέλη με το βαθμό του Σπαρτιάτη Οπλίτη, Γρηγόρης Παπαϊωάννου, Σπυρίδων Πλακούδας, Στέλιος Καμαριώτης, Ανώνυμος από Αμερική, Ελευθέριος Γιαννακόπουλος, Ιωάννης Πετιχάκης, Νικόλαος Αλιάγας, Ματθαίος Σιώπης και Γιώργος Ελ. Έως την επόμενη φορά, να είστε καλά.